σας. Σήμερα έχουμε μια πάρα πολύ όμορφη σαλάτα, πολύ νόστιμη σαλάτα και τι, low. Πρέπει να κοιτάξουμε και το σώμα μας. Όλη την υπόλοιπη εβδομάδα ξεφεύγουμε και μία φορά την εβδομάδα να τρώμε μία σαλάτα, κάτι έχουμε καταφέρει. Γι' αυτό το λόγο είπα να τη βάλω αυτή τη σαλάτα μέσα στο συνταγολόγιο μας. evaintasteland.com θα τη βρείτε, την κάνω πάρα πολλά χρόνια. Είναι αγαπημένη μου σαλάτα, γι' αυτό το λόγο τη μοιράζομαι και μαζί σας. Είναι απλή η διαδικασία της αυτής της σαλάτας. Έχω πολύ ωραίο λόλο, μαρουλάκι και κανονικό μαρούλι, ντοματίνια, κοτόπουλο και θα κάνουμε μια ιδιαίτερη, πραγματικά θα σας αρέσει πάρα πολύ, σως για αυτή τη σαλάτα. Λοιπόν, βάζω φωτιά. Θέλω καταρχήν να ψήσω το κοτόπουλό μου. Αλατίζω λίγο τη σχάρα μου. Το βάζω αυτό που θα πάω στην άκρη. Αλατίζω το κοτόπουλο. Πάλι, από την άλλη μεριά το έχω αλατίσει. Και του βάζω και λίγο πιπέρι. Αυτό που επιθυμούμε σε αυτήν τη συνταγή είναι να κλέψουμε γεύσεις. Γιατί μας έχουν πει ότι οι low συνταγές δεν είναι τόσο νόστιμες. Και θέλω να τους κάνουμε να πιστεύουν ακριβώς το αντίθετο. Ότι με low συνταγές δεν χρειάζεται καθόλου να φοβάσαι αν θα χάσεις νοστιμιά. Εδώ πέρα δεν τρίβω ένα απλό λεμονάκι, τρίβω ένα lime. Γιατί το lime έχει λίγο πιο έντονη γεύση από το λεμόνι μας. Και δεν έχω εδώ την πιάστρα μου, θα βρω και την πιάστρα μου ένα λεπτό, γιατί τώρα με το κοτόπουλο δεν μου αρέσει να έχω ιδιαίτερες επαφές και σχέσεις, ιδιαίτερα όταν είναι ομό. Έχει κάψει για τα καλά. Το έχω ανοίξει στη μέση. Κάποια μικρά φιλετάκια τα έχω αφήσει έτσι μόνα τους, γιατί θέλω να είναι λεπτό για να ψηθεί γρήγορα. Γιατί εκτός ότι θέλουμε να είναι low αυτή η συνταγή, αυτό που επιθυμούμε και αυτό που επιζητάμε σε όλες τις συνταγές μας είναι και το γρήγορο. Γιατί ο χρόνος δυστυχώς έχει καταδείξει να είναι πολύ πολύτιμος. Το αφήνω να πιάσει καλά από τη μία, του έχω δώσει δυνατή φωτιά, έτσι θέλω να κάνετε κι εσείς. Αυτό εδώ το κομμάτι βλέπω δεν έχει πέσει. Πολύ ωραία και βλέπω ότι δεν έχει πέσει και αλατάκι, οπότε το προσθέτω. Τα πιο λεπτά κομμάτια τα γυρνάω λίγο πάντοτε πιο γρήγορα. Το κοτόπουλο δεν πρέπει να το ψήνουμε πάρα πολύ, γιατί ειδικά το κοτόπουλο όταν το ψήνεις πάρα πολύ είναι σαν χόρτο. Πρέπει όμως να το ψήνεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Δεν πρέπει το κοτόπουλο να είναι άπιστο, πρέπει να είναι πάρα πολύ καλά ψημένο. Κρατάμε λοιπόν κάποιους μικρούς κανόνες σε αυτή τη διαδικασία. Βάζω πάλι αλατάκι. Βάζω λίγο. Αφού λοιπόν του δώσουμε την ομορφιά του και την τζαχτινιά του που θέλουμε να κάνει αυτές τις γραμμούλες, τι κάνουμε? Το χαμηλώνουμε. Το χαμηλώνουμε και το αφήνουμε να ψηθεί. Το κοτόπουλο τώρα από εδώ και πέρα δεν το καταστρέφουμε, ούτε χάνει τις θρεπτικές του αξίες, ούτε τη γεύση του, ούτε τη ζουμεράδα του. Το κοτόπουλο πρέπει όμως να αφήσουμε να ψηθεί. Μπορούμε, αν θέλουμε, να το βάλουμε στο φούρνο να το τελειώσουμε. Όμως, στο σκαροτήγανο παραμένει περισσότερο ζουμερό. Το γυρνάμε άλλη μία. Αυτό είναι λίγο πιο χοντρούτσικο το κομμάτι, οπότε θα καθυστερήσει να μας ψηθεί λίγο. Και βέβαια σε καμία των περιπτώσεων, εκεί που έχουμε ασχοληθεί με κοτόπουλο, δεν βάζουμε πάνω τα λαχανικά μας. Θέλει να είστε λιγάκι προσεκτικοί με το κοτόπουλο και τα λαχανικά. Αφού το έχουμε κρατήσει καθαρό, τη δουλειά με το κοτόπουλο εγώ την έκανα πριν ανοίξουν οι κάμερες. Το καθάρισα, το φιλετάρισα, έπινα τα χέρια μου. Θέλω μία ασφάλεια με το κοτόπουλο μέσα στην κουζίνα και με τις σαλάτες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί το κοτόπουλο έχει το λεγόμενο μικρόβιο της σαλμονέλας, το οποίο αν έρθει να κάτσει μέσα μας δύσκολα φεύγει. Δεν ξέρω αν φεύγει. Σας έδωσα και τα alert με το κοτόπουλο, γιατί έχω θέμα με το κοτόπουλο. Ενώ με το αυγό δεν είναι τόσο επικίνδυνα τα πράγματα, αν μάθεις να το διαχειρίζεις σωστά. Χοντροκομμένη, αλλά όχι να το βρίσκουμε ολόκληρο το φύλλο του μαρουλιού μέσα. Δεν μου αρέσει. Δεν μου αρέσει και το ψιλοκομμένο το πολύ, οπότε σε αυτό εδώ το επίπεδο περίπου θέλω να είναι η σαλάτα μας. Έτσι. Οπότε συνεχίζουμε, κόβουμε το μαρούλι μας.
έτσι, 5-6 κοψίματα σε ένα μικρό μαρουλάκι. Το βάζουμε μέσα. Και τώρα τα ντοματίνια. Τα ντοματίνια τα βάζουμε πάντοτε εδώ. Ξέρετε τι τρέλαμε με τα ντοματίνια, έτσι και με το άρτισμά τους, γιατί θέλουν να ακουμπάει παντού το λαδάκι στην ντομάτα. Η ντομάτα και το λάδι είναι σπουδαίοι φίλοι. Δεν κάνει το ένα χωρίς το άλλο. Εκτός αν αποφασίσεις να τη βάλεις μόνο με αλάτι, με χοντρό αλάτι την ντομάτα. Αν την πετάξεις έτσι απλά μέσα στη σαλάτα, χωρίς να την αγγίξεις, να τη χαϊδέψεις το λάδι, δεν είναι το ίδιο νόστιμη. Γιατί εδώ θα βάλουμε και τα μυριστικά μας. Έχω πολύ ωραίο δεντρολίβανο φρέσκο από τα Φυτώρια Καρδιδάκη που με προσέχουν και μου φροντίζουν τα γλαστράκια μου και μου παρέχουν πάντοτε φρέσκα μυριστικά. Έχω μία πάρα πολύ ωραία ντόπια ρίγανη, η οποία δεν είναι σαν όλες τις συνηθισμένες ρίγανες, είναι κάπως διαφορετικό το κλαράκι της. Να την εδώ. Είναι διαφορετική κάπως, αλλά μυρίζει εξαίσια. Θυμαράκι και κανονική ρίγανη. Με όλα αυτά θα αρτίσω τα ντοματίνια μου, γιατί θέλω να έχουν τη δική τους γεύση και τη δική τους νοστιμιά να στέκονται μόνα τους μες στο πιάτο. Πολύ ωραία. Αλάτι. Θα βάλω εδώ λίγο ξύσμα από το lime. Θέλω παντού να υπάρχει αυτή η γεύση του lime. Μου αρέσει από τη στιγμή που επιλέγω να το κάνω. Ωραία, και θα στύψω και λίγο lime πάνω. Θα βάλω και στη σως που θα φτιάξουμε ύστερα μαζί. Αλλά τώρα θα βάλω και λίγο lime στα ντοματίνια, γιατί τους πάει η οξύτητα. Θα βάλω πιπέρι. Θα βάλω λίγο λαδάκι από την αβέα, κριτικό λάδι, εξαιρετικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που με πιστεύονται οι Κρήτες παραγωγοί και επιχειρήσεις και μου παρέχουν τα προϊόντα τους, γιατί λέει καμιά φορά είναι καλός μάγειρας το υλικό να γνωρίζετε. Η πρώτη ύλη είναι αυτή που καθιστά κάποιον καλό ή κακό μάγειρα. Αν έχεις καλή πρώτη ύλη, είσαι πάρα πολύ καλός μάγειρας. Και εγώ είμαι τυχερή και με έχουν τιμήσει εδώ και οι επιχειρήσεις και η παραγωγή και έχω εξαιρετικά προϊόντα στην εκπομπή και προβάλλω. Οπότε. Γι' αυτό βγαίνουν και νόστιμα. Βάζω εδώ πέρα τα μυριστικά μου. Αχ, πόσο διαφορετικά μυρίζει αυτή η ρίγανη. Που την συναντάμε περισσότερο στο αμάρι, την ετοιμάδισα όλη. Είναι αυτό το φυτό. Αυτή. Τη συναντάμε περισσότερο εκεί, στα ρεθεμιώτικα βουνά. Μυρίζει πολύ διαφορετικά. Είναι τόσο έντονη η γεύση της. Είχα και ένα φίλο σεφ και μαγειρεύαμε μαζί εδώ, που δεν την είχε ξανασυναντήσει, από τη Βόρεια Ελλάδα και πάρεσε πάρα πολύ αυτή η ρίγανη. Και εδώ φρέσκο την τρολίβανο το ψιλοκόβω έτσι με τα χεράκια μου. Δεν τα βάζω καθόλου στη διαδικασία του μαχαιριού αυτά τα προϊόντα, δεν τα θέλω σε αυτή τη συνταγή. Ρίχνω τα ντοματίνια μέσα. Πολύ ωραία. Και βέβαια αυτό εδώ πέρα είναι όλη η νοστιμιά. Και δεν πρόκειται να το αφήσω έξω, να ξέρετε. Θα το μαζέψω έτσι με το. Αυτά εδώ τα μυριστικά είναι όλη η νοστιμιά αυτής της σαλάτας, είναι η αλήθεια. Λοιπόν, θα το βάλω αυτό στην άκρη γιατί δεν το χρειάζομαι. Και θα ανακατέψω ό,τι έχω κάνει μέχρι τώρα. Να πάνε παντού οι μυρωδιές από τα μυριστικά που έχω βάλει στα ντοματίνια μου. Δεν θα βάλουμε πάρα πολύ λάδι σε αυτή τη συνταγή. Είπαμε όταν κάνουμε low fat συνταγές, είμαστε φιδωλοί στο λαδάκι μας. Ίσως να βάλω λίγο ακόμα από αυτήν την καταπληκτική όμως, τη μοναδική ρίγανη που βγάζει εδώ ο τόπος μας. Δεν ξέρω αν πατάτε αν συναντάτε σε άλλα μέρη της Ελλάδας, αλλά εδώ αν τη βρείτε, κυκλοφορεί και σε μικρά έτσι γλαστράκια, αλλά κυκλοφορεί και ξεραμένη. Και βάζω τα υπόλοιπα μυριστικά μου εδώ. Ρίγανη, την άλλη τη ρίγανη αυτή που σας λέω, το θυμάρι μου και 2-3 κλουναράκια. Φρέσκο όμως θέλω να βρείτε, δεντρολίβανο, να είναι φρέσκο, να πάρετε δηλαδή πάνω-πάνω. Την καρδούλα του, δεν θέλω να έχει προλάβει, να γίνει ξυλώδες στο δεντρολίβανο. Πολύ ωραία. Βάζω αλάτι σε όλη τη σαλάτα.
Εγώ το αλάτι το συνηθίζω έτσι, δεν μπορώ τις αλατιέρες. Θέλω να βουτάω τα χέρια μέσα σε μπολάκια και να βάζω αλάτι. Και βάζω και το πιπέρι. Γιατί τι είπαμε, ψάχνουμε να βρούμε γεύση. Ψάχνουμε να βρούμε γεύση. Και τις γεύσεις τις βρίσκουμε από τα υλικά που έχουμε γύρω-γύρω στη διάθεσή μας. Βάζω το άλλο μισό lime. Εδώ. Έχει και ένα κουκουτσάκι, φύγε κουκουτσάκι. Ωραία. Θα είναι μία ξινούτσικη λοιπόν σαλάτα. Το γιαούρτι που έχω επιλέξει για τη σως μου είναι εκ των πραγμάτων ένα γιαούρτι το οποίο είναι λίγο έτσι ξινούτσικο, γιατί είναι το κατσικίσιο το βέρο κριτικό. Αλλά μαζί με το μέλι που θα βάλουμε μέσα και την μπράβα, την μαγιονέζα που έχει μέσα λίγο μουστάρδα Dijon, θα δέσουν πάρα πολύ και θα δώσουν μια πολύ καλή ισορροπία. Τι άλλο λοιπόν θέλω να κάνω. Εδώ ψήνεται, μια χαρά. Αυτό που μου μένει είναι να ψήσω και την αράβικη πίτα μου, να ψηθεί και το κοτόπουλό μου και ύστερα να έρθει να ψήσω το πιάτο μας. Όση ώρα ψήνεται το υπέροχό μας, που νομίζω ότι αυτό είναι έτοιμο, οπότε και θα το βγάλω, τα μικρά κομματάκια είναι έτοιμα. Όχι, αυτό θέλει λίγο ακόμα. Αυτό είναι έτοιμο, το θέλω ζουμερό, αλλά ψημένο, το εξηγήσαμε αυτό. Αφήνω εδώ στην άκρη, έχω το νου μου, δεν τα αφήνω τα πράγματα στην τύχη τους. Και εδώ έχω βάλει 3 κουταλιές της σούπας, γιαούρτι κατσικίσιο, βέρο κριτικό. Το δουλεύω λίγο έτσι με το κουτάλι, είναι πάρα πολύ απλή η σως που θα κάνουμε. Και βάζω μέλι. Είναι πάλι 3 κουταλιές σούπας μέλι, αλλά αυτή η σαλάτα είναι για 4 άτομα, οπότε ούτε μισή κουταλιά της σούπας. Δεν πέφτει στο άτομο. Δουλεύω το γιαούρτι με το μέλι στην αρχή και νομίζεις ότι κάνουμε ένα γιαουρτόμελο, αλλά δεν κάνουμε ένα γιαουρτόμελο, όχι. Κοιτάξτε πώς γίνεται. Αλατίζω. Πιπερώνω. Μπόλικο πιπέρι θέλει και η σως και παίρνω πάλι, όπως είδατε, περισσότερο πύρα. Το έχω εδώ. Περισσότερο πύρα το ξύσμα από το lime. Ένα ολόκληρο lime ακόμα δεν έχω βάλει μέσα. Άρα όλη την ξυνάδα μου την έχω τραβήξει και όλη τη μυρωδιά που θέλω από το ξύσμα. Γι' αυτό λόγο επέλεξα και lime και δεν επέλεξα ένα λεμόνι για να έχω πολύ έντονη την παρουσία του lime, γιατί το lime ταιριάζει πάρα πολύ ωραία με τα μυριστικά μας. Πολύ ωραία. Και τώρα βάζω και lime. Έχω εδώ κάποια κομμένα, θα πάρω αυτό το ζουμάκι, δεν χρειάζομαι παραπάνω. Τέλεια. Μαγιονέζα μπράβα, που έχει μέσα και μουστάρδα Dijon, αυτή την ανεβάζει σε μία άλλη κατηγορία στη συνείδησή μου εμένα, γιατί την αγαπώ την Dijon, τη μουστάρδα. Είναι μία επιθετική μουστάρδα, μία πολύ γευστική μουστάρδα και αυτή η μαγιονέζα έρχεται και συμπληρώνει ουσιαστικά όλη τη γεύση που ψάχνουμε να βρούμε. Αν βάλεις τώρα, είναι μια πλήρης μαγιονέζα, δεν είναι μια light μαγιονέζα, αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα να βάλεις 2 κουταλιές, 3 κουταλιές της σούπας, αναλόγως πού θα το δεις να σου αρέσει, πόσο πικάντικο θέλεις να είναι μέσα σε μια σως, δεν χάλασε ο κόσμος, έτσι. Μην είμαστε και υπερβολικοί. Λοιπόν, θα δοκιμάσω λίγο. Εντάξει, ξέρω ακριβώς σε ποιον θα αρέσει αυτό το φαγητό. Τον βλέπω απέναντί μου. Την βλέπω απέναντί μου. Γιατί έχει γλύκα. Είναι γλυκό. Βάζω λίγο ακόμη. Εξαιρετικά. Αν θέλουμε, είναι μία νερουλή γενικά σως. Αν θέλουμε, τη βάζουμε και λίγο στο ψυγείο. Δεν πρόκειται να κάνει ιδιαίτερα πράγματα. Πάει πάρα πολύ αυτή τη σως, θυμηθείτε την και βάλτε την πάνω από αβοκάντο. Ή σαν dip σε κάτι το οποίο έχετε φτιάξει και έχει μέσα αβοκάντο. Είναι εξαιρετική, γιατί το κατσικίσιο γιαούρτι εδώ πέρα που είναι και χαμηλών λιπαρών και είναι εξαιρετικά υγιεινό το κατσικίσιο γιαούρτι, δένει πάρα πολύ ωραία με όλα τα υπόλοιπα υλικά. Ισορροπούν υπέροχα. Λοιπόν, αυτά είναι λίγο πιο σκληρά τα κομμάτια μου. Θα ανοίξω εδώ δίπλα
περνάω εδώ και χαμηλώνω τα πιο χοντρά κομμάτια να ψηθούν σωστά. Είπαμε, θέλουμε να είναι ψημένα μέχρι μέσα. Δίνω εδώ μία δυνατή φωτιά, δεν βάζω καθόλου μα καθόλου λαδάκι, τίποτα απολύτως. Και παίρνω μία μαύρη πίτα, αρτοποιία κουνδουράκι, αράβικη πίτα, καταπληκτική πίτα. Καταπληκτική πίτα, σας έχω και μία από τις επόμενες εκπομπές, ένα αφιέρωμα σε αυτό, τη λιχτοπιτάκια. Δηλαδή θα κάνουμε σε μία Mama Low διάφορα πραγματάκια που θα έχουν πίτες, αλλά θα είναι χαμηλών λιπαρών. Μιλάω με μία φίλη διατροφολόγο από την Αθήνα που θα με βοηθήσει σε αυτό το εγχείρημα. Μου στέλνει, έχει αρχίσει ήδη και μου στέλνει κάποιες συνταγές. Οπότε θα έχουμε εδώ πάνω σε παράταξη όλα μας τα προϊόντα και απλά θα στείλουμε και θα φτιάχνουμε πιτάκια, θα τα κόβουμε και έτσι θα τα δείτε. Εκτός από την καθημερινότητά σας, μπορείτε να τα έχετε και σε ένα πολύ ωραίο μπουφέ αυτά τα πιτάκια. Τη ζεσταίνω καλά. Και το κοτόπουλό μου νομίζω ότι εδώ είναι έτοιμο. Απλά εδώ που είναι λίγο πιο χοντρούλι. Θα το κόψω λίγο για να βεβαιωθώ. Ναι, είναι έτοιμο. Πολύ ωραία. Τέλεια. Κλείνουμε τη φωτιά. Δεν μας χρειάζεται άλλο. Είναι πάρα πολύ ωραία αυτή η πίτα και θα τη δείτε και θα τη δοκιμάσετε μέσα σε αυτή τη συνταγή να δείτε τι καλά που ταιριάζει. Γιατί είναι ουσιαστικά και όλο το άμυλο το οποίο έχετε στη διάθεσή σας. Την κόψουμε μικρά κομματάκια και θα αρχίσετε να κουταλίζετε τη σως με αυτή. Βάζουμε σε μία πιατέλα τα μαρούλια μας. Βάζουμε πρώτα τα μαρούλια, άσχετα αν τα έχουμε ανακατέψει όλα μαζί. Και από πάνω ρίχνουμε την ντομάτα. Έτσι, θέλω να καΐζει λίγο. Γι' αυτό σε άφησα στην ησυχία σου, για να μου καείς. Δεν θέλω να είσαι μία ουδέτερη πίτα, θέλω να είσαι μία καμένη πίτα. Μιλάω, έτσι, στα φαγητά. Αυτό ακριβώς ήθελα, το αποτέλεσμα. Μπορώ να έχω και αυτό. Κόβω το κοτόπουλό μου, καίει λίγο. Έτσι, σε μπαστούνάκια. Μέσα στο πιάτο, δεν βρίσκω τώρα εδώ πέρα ένα ξύλο κοπής, οπότε όπου βρω κάνω μαζί σας τις... Αχα, καίγομαι, δεν πειράζει όμως. Αυτό είχε βγει μόλις τώρα. Πολύ, πολύ νόστιμο φαγητό ετοιμάζω, το μυρίζω εγώ το νόστιμο φαγητό. Να σε εδώ μου κάηκες αρκετά. Αυτό ακριβώς ήθελα να κάνεις. Αυτό ακριβώς και από εδώ έτσι. Και θα δείτε τώρα τι θα κάνουμε. Βάζω το κοτόπουλο, που τώρα πλέον έχει ψηθεί, οπότε δεν το φοβόμαστε. Μα τι ωραία σαλάτα που φτιάξαμε πάλι σήμερα. Τίποτα δεν υπολείπεται. Τίποτα. Οπ, εδώ. Έτσι, μέσα σε αυτά ζουμάκια που μείνανε. Ωραία. Έτσι, θέλω να σπάσει. Θέλω να γίνει σαν μπατατάκι κάπως. Α, καίγομαι έτσι, καίγομαι για σας να ξέρετε. Τι σπάω. Αυτό. Αυτό το κομμάτι που ίσως έχει ψηθεί λίγο παραπάνω δεν το βάζουμε, γιατί μπορεί να μας πικρίσει αυτό εδώ πέρα το σημείο. Το αφήνουμε στην άκρη. Αλλά όλοι οι υπόλοιποι είναι εξαιρετικοί έτσι όπως είναι ξεδοψημένοι. Λοιπόν... Και τι θα κάνουμε, θα βάλουμε από πάνω τη σως και εσείς θα παίρνετε με αυτήν εδώ πέρα την κουταλίτσα, την ιδιότυπη που σας έφτιαξα. Κοιτάξτε πόσο τραγανό είναι. Τόσο τραγανό θέλω να το κάνουμε. Πολύ ωραία. Α, εξαιρετική. Σαλάτα με κοτόπουλο και σως γιαουρτιού. Ένα στήθος κοτόπουλο, λίγο ελαιόλαδο. Ένα κλονάρι θυμάρι, ρίγανη και δενδρολίβανο. Λόλο, μαρούλι, βιολογικά ντοματίνια Τάσου Σαγγελάκης. Αράβικη πίτα σικάλεως, αρτοποιία πιτοποιία κουνδουράκι. Αλάτι και φρέσκο πιπέρι. Για τη σως γιαουρτιού θα χρειαστούμε 3 κουταλιές της σούπας γιαούρτι βέρο κριτικό κατσικίσιο, 2 κουταλιές της σούπας μέλι λευκορίτικο, 5-6 φύλλα δυοσμό,
5 κλονάρια φρέσκο θυμάρι, ξύσμα και χυμό από ένα λεμόνι, μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο, αλάτι πιπέρι και μία κουταλιά της σούπας μαγιονέζα μπράβα ντιζονέζ. Και έτσι εδώ. Πολύ. Τελειώσαμε. Όχι, αυτό είναι λίγο παραπάνω καμένο, οπότε δεν το βάζω, το αποσύρω στην άκρη. Και τώρα... τι σως. Βάζω γύρω-γύρω, να ακουμπήσει παντού την αράβικη. Μου αρέσει τόσο πολύ αυτή η σαλάτα που είμαι χαρούμενη που τη φτιάχνω. Μου αρέσει πάρα πολύ να σας δίνω τις δικές μου συνταγές, αυτές που έχω σκεφτεί ξαφνικά εγώ. Και ήταν ό,τι υλικά είχα στο σπίτι και έφτιαξα μία συνταγή με αυτά. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η διαδικασία. Βέβαια, τη σως και γενικότερα τη σαλάτα έχουμε ξαναπεί. Τα συναρμολογούμε τελευταία στιγμή. Θα δοκιμάσω, να ξέρετε. Θα δοκιμάσω. Α, όχι, δεν πάρω πιρούνι, γιατί το έφτιαξα αυτό εδώ πέρα την πατεντούλα. Έτσι, λίγο. Εγώ δοκίμασα. Μου αρέσει, την ξέρω. Εσείς θέλω να τη δοκιμάσετε, να τη φτιάξετε, να είστε καλά. Αύριο τώρα, μάμα, τι, το μαύρο το πουκάμισο. Γεια σας. Αύριο με το καλό.